Λοιπόν, σήμερα θέλω να βγάλω μια άλλη καρτούλα από έναν άλλον πάκο που έχω χαρτιών τα οποία δεν λέγονται, δεν είναι από τη Σταρό, είναι από κάποιες άλλες κάρτες οι οποίες λέγονται Oracle Cards. Λοιπόν, κάρτες Oracle. Λοιπόν, και είναι αυτό εδώ το ωραίος πάκος που έχει μια πολύ έτσι όμορφη και εικονογράφηση. Είναι άλλο πράγμα τελείως, δεν βασίζεται στα αρχέτυπα του Jung, εν πάση περιπτώσει. Είναι άλλο πράγμα, όπως είναι η Ταρό δηλαδή. Έχει άλλη ζωγραφική, άλλες ζωγραφιές και έχει και άλλα μηνύματα γενικώς. Λοιπόν, η καρτούλα που τράβηξα είναι αυτή εδώ. Λοιπόν, γράφει Ascending the mountain, keep going forward. Ανεβαίνοντας το βουνό λοιπόν και συνέχισε να προχωράς μπροστά. Έτσι, και δείχνει έναν... δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Μάλλον δεν πολύ φαίνεται τόσο καλά. Ναι, δείχνει εν πάση περιπτώσει έναν ταξιδιώτη, έναν ορειβάτη που συνεχίζει και ανεβαίνει το βουνό. Έχει ωραία χρώματα αυτή η κάρτα. Λοιπόν, και είναι μια φοβερή κάρτα, την οποία την έβγαλε επίτηδες γιατί ο καθένας μας περνάει και φάσεις όπου είτε έχει αποφασίσει κάτι που θέλει, είτε απλά προχωράει ας πούμε στη ζωή και όπως σε όλους μας μπορεί να συμβούν κάποιες καταστάσεις, έτσι. Μπορεί να υπάρχει ακόμα και κάποιες δυσκολίες. Μπορεί να έχει δυσκολίες στην απότορα, μπορεί να έχει δυσκολίες στην υγεία του, μπορεί να έχει δυσκολίες με δουλειές, στη δουλειά του, μπορεί να έχει με σχέσεις του, μπορεί να έχει δυσκολίες με κάποια projects που έχει αποφασίσει, δυσκολίες με ταξίδια που κάνει, δεν ξέρω, οτιδήποτε, με οικονομικά, ό,τι. Και μου αρέσει αυτή η κάρτα γιατί στην ουσία δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο μήνυμα ότι ό,τι και αν συμβαίνει, μα ό,τι και αν συμβαίνει, συνέχισε να προχωράς μπροστά. Τι γίνεται όμως τώρα? Λοιπόν, αυτό που μου έρχεται εμένα διαστητικά να σας πω είναι ότι αυτό το προχωράω μπροστά δεν είναι κατά ανάγκη, εδώ δείχνει τον άνθρωπο να περπατάει, έτσι. Λοιπόν, αυτό το προχωράω μπροστά δεν είναι κατά ανάγκη, γιατί συνήθως όταν λέμε συνέχισε να προχωράς μπροστά, έχουμε στο μυαλό μας το μέλλον. Άρα, δηλαδή συνέχισε και κοίτα προς το μέλλον. Αλλά αυτό το προχωράω μπροστά, κατά βάση, έχει να κάνει με το να συνεχίσω να προχωράω και να εστιάζομαι στην παρούσα φάση, στο τώρα. Γιατί τι γίνεται, όταν λέμε συνέχισε να προχωράς μπροστά, πολλές φορές την πατάμε εκεί. Γιατί κολλάμε τόσο πολύ σε αυτό που θέλουμε. Κολλάμε τόσο πολύ στο αποτέλεσμα που δεν ξέρουμε και ποιο θα είναι. Κολλάμε τόσο πολύ και να εστιαστούμε στο μέλλον, που πάμε να ελέγξουμε κάτι που είναι ανεξέλεγκτο ούτως ή άλλως, γιατί δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Κατά βάση υπάρχει μόνο το τώρα. Είναι το μόνο πράγμα που μπορούμε να ελέγξουμε. Και τόση ώρα εγώ δεν γράφω τίποτα. Γράφω? Λοιπόν, συγγνώμη γι' αυτό, νόμιζα ότι δεν έγραφα, γιατί μου έχει ξαναγίνει αυτό και καθόμουν και μιλούσα όλες, δεν ξέρω κι εγώ πόσες ώρες και τελικά δεν είχα γράψει τίποτα. Λοιπόν, πάμε ξανά. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι αυτό που λέγαμε λοιπόν, ότι το να προχωράω μπροστά αφορά τον εστιασμό στο τώρα. Γιατί το τώρα είναι πραγματικά το μόνο που έχουμε. Και είναι το μόνο που μπορούμε να ελέγξουμε. Όταν υπάρχει τόσος μεγάλος πια εστιασμός στο μέλλον, που δεν ξέρει και κανείς τι θα γίνει, δημιουργείται ένα βάσανο. Δημιουργείται ένα απίστευτο βάσανο που πάμε, προσπαθούμε και τρελαινόμαστε και απογοητευόμαστε και δημιουργείται ένα κουβάρι στο μυαλό για κάτι το οποίο στην ουσία δεν υπάρχει κιόλας.
Ενώ όταν προσπαθούμε όσο γίνεται να εστιαστόμαστε στο τώρα, εστιαζόμαστε στο τι θα κάνουμε αυτή τη στιγμή. Δεν εννοούμε να μην έχει κανείς, να μην εξακολουθεί να έχει αυτά που θέλει, τα σχέδιά του, τι θα επιθυμούσε κλπ. Αλλά το να συνεχίσεις να προχωράς μπροστά, ακόμα και όταν κάποια πράγματα φαινομενικά δεν γίνονται ακόμα ή περιμένει κάτι καλύτερο, σημαίνει ότι μην τα παρατάς κατά βάση. Δηλαδή, μην χάνεις την πίστη σου και εστιάσου σε ό,τι μπορείς να ελέγξεις. Γιατί η πίστη είναι αυτό ακριβώς, ότι αφήνεις αυτά που δεν μπορείς να ελέγξεις στο σχέδιο της ψυχής σου. Στο Θεό που λέμε, που είναι το σχέδιο της ψυχής σου. Είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, το να συνεχίσει, γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η κάρτα. Γιατί αυτό το συνεχίζω να προχωράω μπροστά σημαίνει ότι είμαι στο κέντρο μου, πάντα, στο τώρα. Ό,τι και να γίνεται γύρω μου, γιατί το γύρω μου δεν μπορώ να το ελέγξω. Και εστιάζομαι, προχωράω, συνεχίζω στο μόνο πράγμα που μπορώ να ελέγξω. Το οποίο είναι... Και δεν θα έλεγα καν τη λέξη ελέγξω. Ψυχή μου, το τώρα. Τώρα, τι γίνεται. Κάνω τα σχέδιά μου, κάνω τους υπολογισμούς μου, γίνονται καταστάσεις γύρω μου. Κάνω αυτό. Τι θα κάνω αυτό, θα κάνω αυτό. Ωραία, πάμε. Τι θέλω, θέλω αυτό. Οκ, και εστιάζομαι στο τώρα. Τι θα κάνω τώρα. Ό,τι και αν είναι αυτό. Αυτό είναι δηλαδή κατά βάση, γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η κάρτα, η οποία μου θυμίζει κιόλας μία κάρτα από τη Σταρό, η οποία είναι, ένα λεπτό να τη βρω τώρα, μια στιγμούλα να τη βρω τώρα. Ένα λεπτάκι. Λίγο δυσέβρετη. Α, να την. Εντάξει. Η οποία είναι αυτή εδώ. Ο Hermit. Ο ερημίτης. Λοιπόν, μου αρέσει τρομερά αυτή η κάρτα. Έχει αυτόν τον γέρο άνθρωπο που κρατάει αυτό το φανάρι. Το οποίο έχει αυτό το φως, το φαναράκι. Και για μένα είναι η ίδια ακριβώς έννοια. Ενώ ο ερημίτης σημαίνει καμιά φορά και η ενδοσκόπηση. Να κάνουμε την ενδοσκόπηση, αυτός προχωράει και ακολουθεί το φως, ακολουθεί αυτό το φανάρι εδώ, το οποίο είναι η δική του εσωτερική σοφία. Είναι το φως του. Είναι η δική του σοφία. Είναι το μόνο που ξέρει. Περπατάει μπροστά, σαν αυτό που λέγαμε, προχωράει μπροστά. Όπως αυτός εδώ, ο ρηβάτης που ανεβαίνει το βουνό, συνεχίζει τη ζωή, πάει μπροστά, τώρα, και κάθε φορά έχει για οδηγό αυτό το φαναράκι εδώ, που είναι η ψυχή του, που είναι η διαίσθησή του, που είναι αυτό που του λέει. Λοιπόν, οτιδήποτε λοιπόν γίνεται στη ζωή γύρω, ακολουθούμε αυτό το φανάρι, ακολουθούμε αυτή τη διαίσθηση και εστιαζόμαστε στο τώρα. Εκφράζουμε τις επιθυμίες μας, μαθαίνουμε μέσω της διαίσθησης τι θέλουμε, τι δεν θέλουμε. Και προχωράμε μπροστά, εστιασμένοι σε αυτό που μπορούμε να ελέγξουμε, που είναι το μόνο, το τώρα. Αυτό εδώ. Αυτό ήθελα να μοιραστώ σήμερα. Εστιαστείτε στο τώρα και στις διαίσθησεις τι σας λέει και θα πάνε όλα. Θα πάνε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάνε. Θα πάνε. Και αν δεν πάνε εκεί θα πάνε κάπου καλύτερα. Αυτά.